διότι ο στόχος είναι κοινός. Και νομίζω ότι έτσι πρέπει να συνεχίσει να είναι κοινός μέχρι το τέλος. Να αντιληφθούν οι διοικούντες στην Αθήνα ότι είναι δύο πόλεις οι οποίες αδικήθηκαν και πρέπει πάση θυσία να δικαιωθούν και να επιστρέψουν εκεί από όπου τους πήρανε. Μάλιστα. Πριν από λίγες μέρες, έστω και υπηρεσιακά στο Υπουργείο, αν είχε αναλάβει υπουργός η κυρία Τατιάνα Καραπαναγιώτη. Δεν υπάρχει Γερουλάνος, για τον οποίο Γερουλάνο, εδώ να ξέρετε, στο Βόλο είναι ανεπιθύμητο πρόσωπο. Και στην Καβάλα επίσης είναι. Και στην Καβάλα. Και στην Καβάλα. Λοιπόν, το ερώτημά μου είναι, αν υπήρξε κάποια επαφή με τη νέα, έστω και υπηρεσιακή Υπουργό Πολιτισμού, από πλευράς διοίκησης ή από πλευράς πολιτικών εκεί της περιοχής. Δεν το γνωρίζω αυτό, αλλά δεν ξέρω και αν η νέα Υπουργός ασχοληθεί με το θέμα σε 30 ημέρες τις οποίες θα ασχοληθεί θετικά ή αρνητικά με το θέμα, σε 30 ημέρες τις οποίες θα παραμείνει στη θέση της. Πιστεύω ότι κάτω από την κυρία Υπουργό υπάρχει ο κ. Πιταξής, αν δεν κάνω λάθος υπάρχει ακόμα. Δεν έχει παραιτηθεί. Λοιπόν, ο οποίος κ. Πιταξής υποσχέθηκε, και αυτό το έχει κάνει και δημόσια δήλωση, ότι ο φάκελος θα ανοιχτεί και θα εξεταστεί μέχρι τον Μάιο. Περιμένουμε λοιπόν να εξεταστεί και επειδή είχαμε όλη η επικοινωνία, όλοι οι παράγοντες που ασχολούνται με το ποδόσφαιρο, επικοινωνία μαζί του και μας είπε ότι αν ο φάκελος είναι πλήρης δεν έχει κανένα λόγο να απορριφθεί, περιμένουμε ότι αυτό θα ισχύσει, θα τηρήσει τα λεγόμενά του και θα πάρουμε την αδειοδότηση. Θα παραστείτε στην Επιτροπή Επαγγελματικού Αθλητισμού στις 29 του μήνα. Θα σας πω, αυτό θα είναι σε συνεννόηση με τον κύριο Μποξιβάλη, με τον οποίο αν αποφασίσουμε θα πάμε και ο Βόλος και η Καβάλα. Πιστεύω ότι είναι μια καλή λύση να πάμε για να μας δούνε και να ξέρουν και ποιοι είμαστε. Πάντως είναι σε σκέψη μας. Δεν έχω ακόμη επικοινωνία για το συγκεκριμένο θέμα, δεν έχουμε συμφωνήσει κάτι με τον πρόεδρο του Ολυμπιακού Βόλου. Εφόσον καταλήξουμε εκεί θα πάμε και οι δύο στην Επιτροπή προκειμένου να μας δουν και να ξέρουν σε ποιους θα δώσουν την αδειοδότηση. Αυτή τη στιγμή το κυρίως μέτωπο είναι στην Ελλάδα, είναι στην ΕΠΟ και στην Επιτροπή Επαγγελματικού Αθλητισμού. Ο φάκελος, όπως είπαμε και μας το διαβεβαιώνετε κι εσείς, το γνωρίζαμε βέβαια, ότι και επίσημα πλέον είναι στα θέματα της ημερήσιας διάταξης της Επιτροπής Επαγγελματικού Αθλητισμού 29 του μήνα να εξεταστούν οι φάκελοι, να ανοιχτούν οι φάκελοι του Ολυμπιακού και της Καβάλας. Από εκεί και πέρα, με την ΕΠΟ έχουν γίνει κάποιες κινήσεις ή θα γίνουν αυτό το διάστημα μέχρι τις 29? Γίνονται διαρκώς. Δηλαδή οι επαφές δεν έχουν σταματήσει. Και οι επαφές και οι πιέσεις προς όλες τις κατευθύνσεις και από διάφορους παράγοντες. Όχι μόνο από την ΠΑΕ, αλλά και από βουλευτές και από παράγοντες εδώ της πόλης. Υπάρχουν πιέσεις και από την ΕΠΣ εδώ της Καβάλας. Προσπαθούμε να εξασφαλίσουμε και να προβλέψουμε πράγματα τα οποία θα μπορούν να συμβούν. Ξέρετε, υπήρχε ένα άσχημο σενάριο για το οποίο πρέπει όλοι να είμαστε σε ετοιμότητα, ότι ενδεχομένως να μας δοθεί άδεια για Επιτροπή Επαγγελματικού Αθλητισμού και μετά να μας πετάξουν στη ΓΑΜΑ Εθνική. Νομίζω ότι αυτό εδώ είναι πάρα πολύ δύσκολο να το κάνουν. Και αυτοί που το λένε ως σενάριο πρέπει να το σκεφτούν και δεύτερη φορά και τρίτη. Δηλαδή δεν νομίζω, τουλάχιστον εγώ μπορώ να μιλήσω για την Καβάλα. Την Καβάλα που είδαμε στις προηγούμενες κινητοποιήσεις, γιατί υπήρχαν προβλήματα, δεν θα την ξαναδούν έτσι. Είμαστε έτοιμοι και όμως να κλείσουμε και λιμάνια να κλείσουμε και προβλήματα να δημιουργήσουμε και προεκλογικά προκειμένου να ξεκαθαριστεί αυτή η υπόθεση. Δεν μπορούν να μας αδικήσουν ούτε την Καβάλα ούτε τον Βόλο για δεύτερη φορά. Ο Βόλος βέβαια έχει τη δυναμική και μπορεί να το κάνει και από σήμερα αυτό εδώ. Εμείς θέλουμε δουλειά ακόμα. Αλλά πιστεύω όμως ότι επειδή γίνεται αυτή η δουλειά στην Καβάλα, πιστεύω ότι αν ποτέ φτάσει ανάγκη και εκείνη η ώρα ώστε να υπάρχουν κινητοποιήσεις, θα είμαστε στο πλευρό του Βόλου και ο Βόλος στο δικό μας, ώστε να δημιουργήσουμε ένα διπλό μέτωπο και να τους πιέσουμε να πάρουν σωστές αποφάσεις. Ου μη γέννητο, αν τα πράγματα δεν πάνε καλά, υπάρχει και η νομική οδός που σκέφτεστε να ακολουθήσετε? Πάντα υπάρχει νομική οδός. Και αυτό το τονίσανε και εκεί και ο δικηγόρος της ΠΑΕ Ολυμπιακού Βόλου, ότι ο κ. Παναγιωτόπουλος το τόνισε ότι τα δικαστήρια είναι σε αναστολή και δεν έχουν ανεστάλησαν απλά και δεν σταμάτησαν. Πάντα. Και το θέμα είναι το εξής, να εξασφαλιστεί. Αυτό που θέλουμε είναι να δικαιωθούμε και αθλητικά, όχι μόνο αστικά. Δηλαδή έχει σημασία οι μέτοχοι, οι ιδιοκτήτες των ομάδων να αποζημιωθούν για τη ζημιά που πάθανε. Αυτό που έχει σημασία και είναι το να επιστρέψει η ομάδα, να ξαναπαίξει στην κατηγορία που ήταν και να ξαναδώσει τη χαρά
που έδινε στον κόσμο της πόλης που αγωνιζότανε. Δηλαδή, αυτό που μου λένε από την ΕΠΟ είναι ότι τα δικαστήρια θα οδηγήσουν κυρίως προς την αποζημίωση, ας πούμε, της ομάδας. Εμάς δεν μας ενδιαφέρει να αποζημιωθούμε. Εμάς μας ενδιαφέρει να πάρουμε τη θέση που είχαμε στη Super League. Αυτό θέλουμε μόνο. Και ένα τελευταίο ερώτημα, κύριε Τσιφτολίδη, και ευχαριστούμε πάρα πολύ που θα θέσετε το χρόνο σας να μας μιλήσετε. Παράλληλα, το γνωρίζετε, πιστεύω ότι εφόσον η ομάδα πάρει το πιστοποιητικό, υπάρχουν οι ομάδες στο πιστοποιητικό από την Επιτροπή Επαγγελματικού Αθλητισμού, στη συνέχεια θα πρέπει να καταθέσουν, εφόσον ανάψει το πράσινο φως η ΕΠΟ και παίξουν οι ομάδες πάλι στη Super League, ένα φάκελο για την αδειοδότησή του στο πρωτάθλημα, το κορυφαίο επαγγελματικό πρωτάθλημα, τη Super League. Είδαμε τις τελευταίες μέρες, χθες και σήμερα, πάρα πολλές ομάδες αντιμετωπίζουν τεράστιο πρόβλημα με την αδειοδότηση από την ΕΠΟ, καθώς δεν πληρούν τις προϋποθέσεις. Πιστεύετε ότι, τουλάχιστον πάρτε τη δική σας ομάδα, γιατί μπορεί να μην γνωρίζετε τι γίνεται στον Ολυμπιακό, η Καβάλα θα είναι σε θέση να καταθέσει τον φάκελο στην ΕΠΟ, εφόσον κληθεί βέβαια, για να πάρει την αδειοδότηση? Και επειδή ξέρω ότι ο Ολυμπιακός Βόλου έχει τέτοιο κάνει αίτημα στην ΕΠΟ και ζητεί να κληθεί να καταθέσει φάκελο για αδειοδότηση, το ίδιο αίτημα το έχετε κάνει εσείς ως ΠΑΕ Καβάλα? Ναι, βέβαια. Ο φάκελός μας και αυτό που θα καταθέσουμε μετά στην ΕΠΟ είναι έτοιμος. Δεν έχουμε κανένα απολύτως πρόβλημα. Και εκεί είναι, αυτό το είπαμε και στον κύριο Πιλάβιο τη μέρα που πήγαμε στην ΕΠΟ, ότι έχουμε φάκελο τον οποίο αν καταθέταμε τώρα θα μπορούσαμε άμεσα να πηγαίνουμε στη Super League. Δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Ούτε πρόβλημα με ασφαλιστικές φορολογικές ενημερότητες, ούτε χρέη, ούτε δεν υπάρχει το παραμικρό ψεγάτι, και το γνωρίζει η ΕΠΟ αυτό. Το γνωρίζει, δηλαδή επειδή έτυχε να κάθουμε 2 θέσεις παραπέρα από τον κύριο Πιλάβιο εκείνη τη μέρα, είδα και την αντίδρασή του, δηλαδή του είπαμε ότι δεν υπάρχει πρόβλημα, μπορεί να αντιμετωπίζει πρόβλημα με άλλες 5-7 ομάδες που είναι σήμερα Super League, αλλά με την Καβάλα και με το Βόλο δεν θα έχει κανένα απολύτως πρόβλημα. Ο φάκελος είναι έτοιμος και το γνωρίζουμε. Το θέμα είναι αν έχουν την βούληση να διορθώσουν ένα λάθος το οποίο κάνουν. Αυτό είναι σημαντικό. Δεν είναι, και φοβάμαι ότι θα βγουν προς τα έξω πληροφορίες ότι υπήρχε το ένα πρόβλημα ή υπήρχε η μία έλλειψη ή η άλλη έλλειψη. Σας λέω ειλικρινά ότι δεν έχουμε κανένα απολύτως θέμα. Ψάχνουν ή ενδεχομένως να ψάξουν να βρουν πράγματα, αλλά στην ουσία δεν υπάρχει τίποτε. Επειδή το συζητάω με τον πρόεδρο του Ολυμπιακού Βόλου, δεν υπάρχει κανένα απολύτως πρόβλημα. Ο φάκελος όπως είναι σήμερα μπορεί να κατατεθεί στην ΕΠΟ και αύριο να είμαστε στη Super League. Ωραία. Κύριε Τσιφτολίδη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για το όσο μας είπατε. Να ευχηθούμε και στις δύο ομάδες, βέβαια, και στον Ολυμπιακό και στην Καβάλα, να τις δούμε του χρόνου στο νέο πρωτάθλημα της περίοδου 12-13 να αγωνίζονται και πάλι στη Super League. Μακάρι. Το εύχομαι και το πιστεύω, ειλικρινά. Καλό απόγευμα. Γεια σας. Καλό απόγευμα.